Γεια σου, Βάλια, καλησπέρα. Χαιρόμαστε πολύ που είσαι μαζί μας. Μας έστειλες ένα πολύ όμορφο και θετικό μήνυμα και θέλουμε να μας πεις περισσότερα για το πώς έχεις καταφέρει να ζεις τόσο θετικά τη ζωή σου, μακριά από τη μιζέρια και την τοξικότητα. Είναι επιλογή, έτσι. Το επιλέγεις αυτό. Δεν ξυπνάς ένα πρωί και λες σου έρχεται στο κεφάλι. Το επιλέγεις αυτό μέσα στη ζωή σου αυτό. Εγώ θα ήθελα να ρωτήσω εσείς πώς το βλέπετε αυτό και να το πάμε λίγο έτσι διαφορετικά. Γιατί εσείς παίρνετε αρκετά σχόλια έτσι αρνητικά και θετικά και αρνητικά. Ναι, μας έπιασες. Μας έπιασες όντως. Οι απαντήσεις είναι πάρα πολύ εύστοχες. Με δύο ανθρώπους. Παίζεται αυτός που είναι ο αρνητικός, παίζεται και ο άλλος που υποτίθεται είναι ο θετικός. Εντάξει. Το θέμα είναι, αυτός μπορεί να πετάξει οτιδήποτε. Το θέμα είναι πώς το διαχειρίζεται και ο άλλος. Είναι ένα πολύ Δηλαδή συχνό πρέπει φαινόμενο. Αυτό δεν αφορά μόνο εμά. Είναι ένα συχνό φαινόμενο. Όλοι οι άνθρωποι που ανεβάζουν βιντεάκια στο διαδίκτυο, κατά καιρούς βλέπουμε και άλλους ανθρώπους που έχουν από κάτω σχόλια που τα βλέπεις και λες τι είναι αυτό το πράγμα, ποιος το έγραψε αυτό. Δηλαδή, τι σκεφτόταν αυτός ο άνθρωπος, γιατί βγάζει αυτή την αρνητικότητα, καμιά φορά ίσως αυτή τη χολή προς έναν άνθρωπο που δεν γνωρίζει και δεν του έχει κάνει τίποτα. Και η δικαιολογία είναι πάντα είναι γιατί πετάχτηκες μπροστά μου, χωρίς να το θέλω. Ότι βγάζεις χρήματα ίσως και άρα πρέπει να μάθεις να ακούσεις και την κριτική. Ακριβώς. Πρέπει να μάθεις να ακούς την κριτική. Οι άνθρωποι όμως μπερδεύουν την κριτική με τις βρισιές. Δηλαδή, άλλο είναι η άποψη και άλλο είναι σε βρίζω και σε χρησιμοποιώ ως άκου του box. Ναι, και Βάλια, πάνω σε αυτό να σου κάνουμε και μία ερώτηση. Εσύ, αν δεν κάνουμε λάθος, είσαι φυσικοθεραπεύτρια και ταυτόχρονα παρακολουθείς κάποια σεμινάρια τα οποία έχουν να κάνουν, έχουν σχέση με το πώς διαχειρίζεσαι όλα αυτά τα προβλήματα, έχουν να κάνουν με το πώς μπορείς να έχεις καλύτερο αυτοέλεγχο, καλύτερα να διαχειρίζεσαι οτιδήποτε αρνητικό προκύπτει στη ζωή σου. Μπορείς να μας πεις λίγο σχετικά με αυτό για να μπορέσουμε να κάνουμε και τη σύνδεση με το ζήτημά μας σήμερα? Ωραία, άκου να δεις Κωνσταντίνα. Εγώ θα σου πω ότι νομίζω ότι όλοι οι άνθρωποι περνάνε κάποια στιγμή στη ζωή τους κάτι που μπορεί να πόνεσε πάρα πολύ, κάτι που μπορεί να σε πήγε στην απέναντι όχθη. Οπότε εκεί είχες δύο επιλογές. Ή να διαλέξεις τη ζωή ή να διαλέξεις την άλλη πλευρά. Εγώ διάλεξα τη ζωή, γιατί ήμουν υποχρεωμένη να τη διαλέξω. Γιατί ερχόμαστε εδώ, είναι ένα θαύμα αυτό. Μας προσφέρεται η ζωή και πρέπει να τη σεβαστούμε. Οπότε εγώ επέλεξα αυτό, επέλεξα δηλαδή τη ζωή, να βγω μέσα από όλη αυτή την δοκιμασία θα έλεγα, γιατί μετά από κάποια χρόνια είπε ότι είναι δοκιμασία πραγματικά και δεν θα ήμουν και αυτό που είμαι τώρα αυτή τη στιγμή. Και και κάνω ακόμα, Κωνσταντίνε, δηλαδή μέχρι και την περασμένη Κυριακή έκανα ένα πολύ ωραίο σεμινάριο αυτογνωσίας, πρώτα-πρώτα για να μπορέσω να είμαι εγώ ευτυχισμένη. Να μπορώ να επιλέγω τη χαρά. Να επιλέγω τη χαρά μέσα από κάτι που μπορεί να μου συμβεί κάτι άσχημο. Αλλά αυτό που έχω καταφέρει είναι εγώ ότι όταν μου δημιουργείται ένα πρόβλημα δεν κάθομαι πάρα πολύ στο πρόβλημα. Εστιάζω στη λύση του. Αν υπάρχει ένα πρόβλημα το οποίο δεν λύνεται, τότε δεν υπάρχει λόγος ανησυχίας. Αν λύνεται, πάλι δεν υπάρχει λόγος ανησυχίας. Απλά το λύνουμε. Θέλω να πω τώρα ένα παράδειγμα. Υπάρχουν δηλαδή πηγαδάκια, μαζεύονται φίλοι και αρχίζουν και λένε «Α, εγώ έπαθα αυτό, έπαθα αυτό». Δηλαδή υπάρχει μία συζήτηση μέσα στο πρόβλημα. Δεν, σπάνια ακούς μέσα σε παρέες να εστιάζουν στη λύση. Δηλαδή, τι θα έκανες αντί να με παράτησε ο γκόμενός μου. Τον κλαίμε 15 χρόνια. Κατάλαβες, σου λέω τώρα ένα παράδειγμα που το λέμε εμείς οι γυναίκες, ρε Αυτό παιδί μου. Κατάλαβες τι σου λέω. είναι αφού γκρινιάζεις 15 χρόνια ότι είναι κακός. Όταν είστε μαζί. Εντάξει, κάπως έτσι γίνεται. Ότι υπάρχει η τοξική θετικότητα, ότι ας πούμε εμείς έχουμε κατηγορηθεί ότι δεν γίνεται να τα βλέπετε ρε παιδιά και όλα ωραία. Υπάρχουν και άσχημα σε αυτή τη ζωή και εσείς με το να ωρεοποιείτε ας πούμε τις αναποδιές, είστε περίεργοι, το κάνετε για τα likes, το κάνετε για τα views, δεν είναι όλα ωραία, πρέπει να θρηνούμε στη ζωή κτλ. Ποια είναι η δική σου γνώμη? Έχεις ακούσει για την τοξική θετικότητα? Ναι, την έχω ακούσει. Την έχω ακούσει. Εγώ δεν λέω ποτέ ότι είμαι πάντα καλά. Υπάρχουν και μέρες που δεν είμαι καλά. Κανείς δεν είναι πάντα καλά. Υπάρχουν μέρες που δεν έχω. Κανείς δεν είναι πάντα καλά. Αυτό. Υπάρχουν και μέρες που δεν έχω διάθεση να κάνω τίποτα. Αλλά όμως, ποια είναι η διαφορά? Ότι δεν θα μείνω πάρα πολύ σε αυτό το frame. Δηλαδή θα προσπαθήσω με κάθε τρόπο
να δώσω το χρόνο στον εαυτό μου, αυτό που χρειάζεται, για να κάτσω λίγο ήσυχη, να σκεφτώ και άσχημα πράγματα. Εντάξει, το μυαλό, παιδιά, έχει μεγάλη δύναμη. Μπορεί να σου φέρει πράγματα από το παρελθόν, κάτι. Δηλαδή, γίνεται μεγάλο παιχνίδι στο μυαλό μας. Το θέμα είναι να μπορείς να κάνεις mind control. Εγώ το έχω καταφέρει αυτό. Δηλαδή, δεν θα αφήσω το μυαλό μου να μου κάνει ό,τι θέλει. Δεν θα τον αφήσω να με πάει στο παρελθόν που έχω πονέσει. Δεν υπάρχει λόγος να γυρνάω τόσο πίσω. Εγώ πιστεύω ότι οι άνθρωποι, ας πούμε, που γράφουν όλα αυτά και βγάζουν τα νεύρα τους στο διαδίκτυο, πολλές φορές δεν ξέρουν ότι οι ίδιοι πρέπει να ψάξουν τι τους σωθεί στο να συμπεριφερθούν με αυτόν τον τρόπο σε έναν άνθρωπο που δεν γνωρίζουν. Και κατά μία έννοια να χαραμίζουν έτσι τον χρόνο τους, αντί να κάνουν κάτι το οποίο όντως θα τους δώσει χαρά. Γιατί το να καθόμαστε σε έναν υπολογιστή και να βρίζουμε και να κατηγορούμε, ακόμα και αν έχουμε δίκιο, ακόμα και αν αυτός θα βρει και όλα έτοιμα, και να λέμε εσύ τα βρήκες όλα έτοιμα, εσύ έτσι. Τι μας ωφελεί εμάς αυτό το πράγμα, δηλαδή να χαραμίζουμε τον χρόνο μας έτσι, αντί να κάνουμε κάτι το οποίο όντως μπορεί να μας δώσει την ικανοποίηση ότι κάτι κάναμε καλό για τον εαυτό μας. Βάλια, εσύ έχεις παρατηρήσει, επειδή είσαι φυσικοθεραπεύτρια, ότι κάποιοι από τους ασθενείς σου μπορεί να επηρεαστούν ψυχολογικά από το γεγονός ότι πονάνε σωματικά και να βγάζουν αρνητικά συναισθήματα μέσω γκρίνιας, μέσω τοξικότητας, να κατηγορούν κάποιον ή κάτι άλλο για τον πόνο τους και για τη δυσκολία τους? Εγώ, επειδή είμαι εξειδικευμένη και στο χρόνιο πόνο, κάποιος που πονάει 1 και 2 χρόνια, αναπόφευκτα θα γκρινιάξει. Αλλά αυτό που έχω παρατηρήσει είναι ότι επιλέγει το να γκρινιάζει παρά να πάει να βρει μία λύση. Και όταν εσύ ο ίδιος πας και του προσφέρεις τη λύση, υπάρχουν πάρα πολλές φορές που δεν την δέχονται. Γιατί προτιμάνε να μένουν, παρόλο που πονάνε, παρόλο που γκρινιάζουν, προτιμάνε να μένουν σε αυτή την κατάσταση. Γιατί είναι πιο εύκολο. Γιατί πιστεύω ότι αυτή είναι το πιο εύκολο, βέβαια. Η αλλαγή είναι δύσκολη. Βέβαια. Μπορεί να μας βγει σε ένα πολύ πιο ωραίο σημείο, αλλά πρέπει να προσπαθήσουμε για να αλλάξουμε. Δεν είναι κάτι που γίνεται αυτόματα. Καταρχήν, Νίκη, να σου πω κάτι. Καταρχήν, για να αλλάξει κάποιος, πρέπει να κάνει ένα σημαντικό βήμα πριν από αυτό, που είναι η αποδοχή. Αν δεν αποδεχτείς ότι έχεις ένα θέμα το οποίο πρέπει να το θεραπεύσεις σε εισαγωγικά, αν δεν το αποδεχτείς, η αλλαγή δεν θα έρθει ποτέ, Νίκη μου. Εγώ πιστεύω ότι, παιδιά, σε αυτή τη ζωή ο καθένας έχει το δικό του μονοπάτι με βάση τη συνειδητότητά του. Και μερικά πράγματα είναι και καρμικά, πώς να το πω. Δηλαδή, εμένα η ζωή μου με έφερε σε ένα σημείο τέτοιο, ναι μεν και επιλογή, αλλά πώς να το πω, έδωσα μάχη γι' αυτό. Δηλαδή δεν βρήκα τίποτα έτοιμο. Μιλάω για το συναισθηματικό κομμάτι. Θα σας πω ένα παράδειγμα για ένα συναίσθημα που είχα το φόβο, θα το μοιραστώ αυτό, είχα το φόβο να ταξιδέψω μόνη μου. Τι ακριβώς φοβόσουνα? Πρόσεξε, γι' αυτό που με ρώτησες, Νίκη, πριν, ότι καμιά φορά έχουμε κάποια συναισθήματα και πρέπει λίγο να πάμε λίγο στο παρελθόν για να δούμε από πού πηγάζει αυτό. Δηλαδή, εγώ έχω κατανοήσει από πού πήγαζε αυτός ο φόβος μου. Δεν θα μπω σε λεπτομέρειες. Είχα κάποιο φόβο. Εντάξει. Κατανόησα λοιπόν ότι ο φόβος προέρχεται από κάποιο σημείο από το παρελθόν. Το αποδέχτηκα και ήθελα να το αλλάξω. Ξέρεις πόσο το άλλαξα? Πήγα πέρυσι στο Βιετνάμ μόνη μου, solo. Α, τι ωραία. Πόσο καιρό Για έκατσες μένα, και πώς πέρασες? έκατσα 16 μέρες, αλλά το θέμα δεν είναι αυτό, Νίκη μου. Για μένα ήταν θεραπεία αυτό. Γιατί έβαλα το μαχαίρι στο κόκκαλο και είπα, όχι Βάλια, θα το κάνεις. Σε πληροφορώ, στις 11 ώρες μέσα στο αεροπλάνο κοιμόμουνα, δεν αρρώστησα εκεί ποτέ γιατί φοβόμουν μήπως αρρωστήσει οτιδήποτε άλλο και πέρασαν 16 μέρες φανταστικές. Βλέπεις, Κατάλαβες δηλαδή, τώρα τι σου τόλμησες λέω? να κάνεις κάτι, να μπεις μέσα στο φόβο και σου βγήκε σε καλό. Βέβαια, εγώ θέλω να κάνω και μια παρένθεση εδώ. Εσύ, Βάλια, και μπορεί πολλοί από εμάς να είχαμε και την υποστήριξη από άλλους ανθρώπους, για να μην ξεχνάμε ότι ο άνθρωπος είναι ένα κοινωνικό ζώο και πολύ σπάνια ζούμε τη ζωή μας μόνοι μας. Δηλαδή, όποια μάχη δίνουμε,
Μπορεί να πρέπει να παλέψουμε μόνοι μας τις φοβίες μας, τον πόνο μας, τις δυσκολίες μας, αλλά ταυτόχρονα από πίσω υπάρχει ένα υπόβαθρο. Δηλαδή, ακόμη και από τη στιγμή που γεννηθήκαμε και μας έχει υποστηρίξει η μητέρα μας, ο πατέρας μας κλπ. Τα πρώτα χρόνια της ζωής μας και μας έχει δώσει αυτή την ένεση αγάπης, όπως θα μπορούσα να την αποκαλέσω εγώ, που μας ενδυναμώνει και μας κάνει πιο ολοκληρωμένους, έτσι αντίστοιχα στην πορεία συναντάμε άλλους ανθρώπους, φίλους κλπ. Που μας αγκαλιάζουν, μας υποστηρίζουν, μας λένε μπράβο, συνέχισε και μας δυναμώνουν. Μπορεί κάποιοι άνθρωποι στην πορεία να έχουν χάσει αυτή τη δυνατότητα, να έχουν απομονωθεί κοινωνικά για τον ένα ή τον άλλο λόγο και πλέον να βρίσκονται σε μια κατάσταση όπου θα είναι δύσκολο να πούμε για έναν από αυτούς τους ανθρώπους, ξέρεις τι, αυτός άστονα ρε παιδί μου δεν έχει καμία ελπίδα, λαμβάνοντας υπόψη ότι μπορεί εσύ να είσαι η ελπίδα του, να είσαι ο φίλος που περιμένει αυτός ο άνθρωπος για να μπορέσει να βγει από αυτή τη σκοτεινή και δύσκολη κατάσταση και εν τέλει να λέμε ξέρεις τι πρέπει να παλέψει μόνος του, ενώ στην πραγματικότητα δεν είχε την ίδια ευκαιρία με εμάς, την ίδια υποστήριξη για να φτάσει στο σημείο να μπορέσει να παλέψει μόνος του. Μα ποτέ δεν ξέρουμε το παρελθόν κάποιου ανθρώπου. Αλλά- Το καλό είναι Καταρχήν, να είμαστε καταρχήν, καλοί με τους δεν- ανθρώπους, δεν- να μην τα λαμβάνουμε όλα δυσμετρητής, να μην θυγόμαστε πάρα πολύ Ναι. εύκολα και να απλά ελπίζουμε στους θέλω να πω- ανθρώπους. Για πολύ καιρό αφήναμε ανθρώπους στη σελίδα μας να γράφουν αρνητικά σχόλια και είχαμε μια στάση ότι δεν πειράζει και απαντούσαμε πάντα έτσι όπως θα θέλαμε να απαντήσουν σε εμάς αν βρισκόμασταν στην ίδια θέση. Βέβαια, έχουν όλα και τα όρια τους, γιατί μετά από ένα σημείο αρχίσαμε να λαμβάνουμε αμέτρητα μηνύματα από άλλους ανθρώπους που λέγανε: σας παρακαλούμε, παιδιά, αποκλείστε τους. Δεν αντέχουμε να βλέπουμε τόση αρνητικότητα σε αυτήν την όμορφη σελίδα Και να κτλ. μας επιτίθενται όταν εκφράζουμε την άποψή μας. Και άρα αλλάξαμε και εμείς στάση, γιατί άνθρωποι είμαστε. Επίσης έχουμε ευθύνη απέναντι σε όλους τους άλλους ανθρώπους. Δηλαδή από τη μία πρέπει και οφείλεις να δείξεις κατανόηση σε έναν άνθρωπο ο οποίος λειτουργεί με έναν τρόπο επειδή πάσχει προσωπικά, αλλά ταυτόχρονα δεν μπορείς να επιτρέψεις αυτόν τον άνθρωπο να δημιουργήσει αυτό το πρόβλημα αλλού, σε όλους τους άλλους ανθρώπους, οι οποίοι λένε παιδιά εγώ φοβάμαι να γράψω σχόλιο στις σελίδες στα social media, θέλω πολύ να το κάνω, αλλά επειδή το έκανα μια-δυο φορές και πέσανε δυο-τρεις και με βρίζανε, φοβάμαι πλέον να γράφω τίποτα. Και δεν είναι μόνο αυτό. Έχεις αφήσει ένα πολύ όριμο μανταρίνι δίπλα σε ένα άλλο, σχεδόν σάπιο, να δεις τι θα πάθει και το άλλο να το ακουμπήσει. Κατά μία έννοια το ίδιο λέμε. θα σαπίσει και το άλλο. Θα σαπίσει και το άλλο. Τσαπίζουνε. Δηλαδή, όταν ένας άνθρωπος είναι χαρούμενος, κάνει τους ανθρώπους γύρω του πιο χαρούμενους. Όπως στην προκειμένη περίπτωση, Βάλια, μας έστειλες κάποια πολύ όμορφα μηνύματα και να επανέλθουμε σε αυτό. Γιατί αυτό ήθελα να πω εδώ σήμερα. Ήθελα να τονίσω το γεγονός ότι ένας άνθρωπος ο οποίος λειτουργεί ως φάρος θετικότητας, υποστήριξης, που στέλνει ένα ηχητικό μήνυμα σε δύο αγνώστους, πρακτικά μιλώντας, γιατί δεν γνωριζόμασταν πριν μας στείλεις ένα ηχητικό. Μπορεί να είχες παρατηρήσει κάποια, να είχες παρακολουθήσει κάποια βίντεό μας, αλλά δεν μας γνώριζες προσωπικά πριν από σήμερα. Και μας έστειλες κάποια πάρα πολύ όμορφα λόγια. Και εκείνη η σκέψη που είχαμε τη στιγμή που μας τα έστειλες ήταν τι όμορφο που είναι να χρησιμοποιούμε τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης για να στείλουμε ένα μήνυμα όμορφο και υποστήριξης σε έναν άνθρωπο στην άλλη άκρη του κόσμου, λέγοντας μπορείς, θα τα καταφέρεις, πάνε μπροστά, συνέχισε, μη μασάς, το έχεις. Και αυτό το πράγμα που έκανες εσύ, Βάλια, για μας, φανταζόμαστε ότι δεν είμαστε οι μόνοι στους οποίους το έχεις κάνει. Φανταζόμαστε ότι το κάνεις γενικά στη ζωή σου. Γιατί υπάρχουν άνθρωποι που στέλνουν μπράβο, μπορείς, το έχεις, και άλλοι που στέλνουν είσαι χάλια, άλλαξε καπέλο. Αυτό το άλλαξε καπέλο είναι πολύ κλασικό για κάποιο λόγο. Ναι, το καπέλο σου είναι χάλια. Ναι. Εσύ δεν μου στείλες τίποτα, άλλαξε το καπέλο σου. Μου στείλες συνέχισε δυναμικά, μην ακούς τίποτα, μπράβο. Δεν σου πάει. Άρα βλέπεις ότι οι άνθρωποι νομίζουν ότι το κάνουν για το καλό σου. Αλλά ήθελα να φτάσω σε αυτό. Εσύ, Βάλια, πώς έφτασες, ρε παιδί μου, να λειτουργείς με έναν τρόπο υποστηρικτικό και να λειτουργείς σαν φάρος, σαν φως για τους συνανθρώπους? Παιδιά, αυτό έχει να κάνει με τον τρόπο που μεγάλωσα, αλλά δεν θέλω να μπω σε τέτοιες λεπτομέρειες. Το είπες πολύ σωστά, Κωνσταντίνα. Έχει σημασία σε τι περιβάλλον μεγαλώσαμε, έτσι δεν είναι? Εγώ είχα πάρει ένα ρόλο στην οικογένειά μου υποστηρικτικό. Τέλος πάντων, δεν θέλω να μπω σε λεπτομέρειες, αλλά εμένα αυτό με έκανε και στη ζωή να είμαι έτσι. Αλλά η δουλειά που με επέσε, παιδιά, είναι μια ευκαιρία για μένα. Δηλαδή, να βοηθάω ανθρώπους. Και είναι η ανάγκη μου αυτή. Για να πάρει ο άλλος τη βοήθεια πρέπει να τη θέλει κιόλας, παιδιά. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Κατά βάθος τι θέλει. Απλά δεν είναι έτοιμος να τη δεχτεί. Εγώ πιστεύω ότι αυτός που θέλει βοήθεια θα τη ζητήσει τη βοήθεια, παιδιά. Δεν θυμάσαι Θα τη όμως ζητήσει. καμιά φορά με τα παιδιά που είναι λίγο θυμωμένα, κλαμμένα σε μια γωνιά και τους λες τι έχεις και λένε τίποτα. Και λες τι θέλεις, τίποτα. Ενώ στην πραγματικότητα θέλουν μια αγκαλίτσα. Και το ξέρεις επειδή λένε τίποτα.
Το ότι λένε τίποτα δεν σημαίνει ότι δεν θέλουν τίποτα. Το ότι λένε τίποτα σημαίνει ότι θέλουν κάτι. Άρα, να αντιληφθούμε κιόλας ότι δεν είναι εύκολο να καταλάβουμε πότε κάποιος θέλει βοήθεια ή όχι. Βέβαια, υπάρχει και το ερώτημα, δίνεις βοήθεια όταν κάποιος θέλει βοήθεια ή όταν κάποιος χρήζει βοήθειας? Αυτό είναι πολύ μεγάλο ερώτημα. Κανονικά, κατά τη γνώμη μου, θα έπρεπε να τη δίνουμε σε αυτούς που τη χρειάζονται. Γιατί ένας άνθρωπος που τη χρειάζεται δεν μπορεί να τη ζητήσει. Πρέπει ήδη να είσαι λίγο πιο πάνω, σε μια καλύτερη ψυχολογική κατάσταση, ώστε να είσαι σε θέση να ζητήσεις βοήθεια, ώστε να αναγνωρίσεις ότι έχεις πρόβλημα. Αν είσαι ακόμα πιο κάτω, δεν μπορείς καν να έχεις επίγνωση της κατάστασης. Είναι αυτό που σου είπα πριν, Νίκη, πρέπει να αποδεχτεί. Πρέπει να αποδεχτεί και να καταλάβει κάποιος ότι θέλει βοήθεια. Αλλά τώρα εδώ, παιδιά, κοιτάξτε, ανοίγουμε τώρα με μια μεγάλη βεντάλια, που άμα θέλεις κάποια βοήθεια, εξαρτάται και τη βοήθεια. Άλλη είναι η βοήθεια να δώσει μια συμβολή σε μια φίλη σου και άλλη βοήθεια χρειάζεται κάποιος ο οποίος έχει όντως κάποια τραύματα. Εκεί πρέπει να πάει σε κάποιο ειδικό. Δεν ξέρω αν με καταλαβαίνετε τι σας λέω. Ναι, εννοείται πως πρέπει να πάει σε ειδικό. Αυτό είναι το πιο σίγουρο. Ο ειδικός σίγουρα αποτελεί τον άνθρωπο που μπορεί να σε κατευθύνει περισσότερο, αλλά σε κάθε περίπτωση δεν μπορεί να υπάρξει ένας ειδικός 24 ώρες το 24ωρο στο πλάι σου. Αυτός που γίνεται ο ειδικός μετά τον ειδικό είναι ο στενός σου κύκλος, οι άνθρωποι με τους οποίους έχεις ουσιαστική διάδραση. Γιατί αν εγώ είμαι ένας άνθρωπος χωρίς φίλους, χωρίς οικογένεια, που κάθεται μόνος του στο σπίτι, μπορεί να πηγαίνει στον ειδικό 5 φορές την ημέρα, αλλά σίγουρα δεν θα λύσει το πρόβλημα ο ειδικός σε αυτή την περίπτωση. Ο ειδικός μπορεί να σε καθοδηγήσει. Εγώ πιστεύω ότι δεν υπάρχουν κακοί άνθρωποι. Μπορεί κάποιοι να διαφωνούν, κάποιοι να συμφωνούν. Εγώ πιστεύω ότι οι άνθρωποι που συμπεριφέρονται με κακό τρόπο ή μπορεί να κάνουν κάτι το οποίο όλοι οι άλλοι το βλέπουμε αποτρόπαιο, φρικτό, δεν είναι ότι το θέλουν και το κάνουν. Είναι ότι προσπαθούν να ικανοποιήσουν μια άλλη ανάγκη που βρίσκεται μέσα τους. Δηλαδή εσύ τώρα, Νίκη, νομίζω ότι το κάνουν από άγνοια, δηλαδή δεν καταλαβαίνουν ότι σε βρίζουν, ας πούμε, ότι σου λένε όλα αυτά που γράφονται. Καταλαβαίνουν Αυτό ότι σε θέλεις να μου βρίζουνε, πεις. αλλά το κάνουν επειδή πονάνε. Εγώ, ας πούμε, όταν βρίσκομαι σε μια τέτοια κατάσταση, που βρίσκομαι πολύ συχνά, δεν μπορώ να συμπεριφερθώ με τέλειο τρόπο όταν έχω τα νεύρα μου και μπορεί να πω και μια κουβέντα που δεν ήθελα και μετά να θέλω να την πάρω πίσω. Και αυτό είναι το ζητούμενο. Όταν την έχεις ήδη πει, όταν βρίσκεσαι σε αυτή την κατάσταση, το πιο σημαντικό δεν είναι να μην θυμώνουμε ποτέ, γιατί πάντα θα θυμώνουμε. Το πιο σημαντικό είναι πώς διαχειριζόμαστε μετά την κατάσταση. Του ότι θυμώσαμε πριν και ότι είπαμε αυτή την κουβέντα κτλ. Είναι αδύνατο να μην υπάρχουν συναισθήματα. Και μάλιστα είναι και κακό. Γιατί όταν δεν υπάρχουν συναισθήματα, εγώ δυσκολεύομαι να το χαρακτηρίσω αυτό ως ανθρώπινη ύπαρξη και ζωή. Γιατί η ανθρώπινη ύπαρξη και ζωή περνάει σίγουρα από τα συναισθήματα. Αν ήμασταν ένα απολύτως λογικό χωρίς συναισθήματα, θα ήμασταν ένα κομπιουτεράκι, ένας υπολογιστής με πόδια. Οι άνθρωποι σίγουρα είναι πολύ παραπάνω από τους προμετωπιαίους λοβούς τους και από τη δυνατότητά τους να επεξεργαστούν τα δεδομένα με λογικό τρόπο. Είναι ταυτόχρονα και το γεγονός ότι βιώνουμε όλη αυτή την εμπειρία ταυτόχρονα με τη δυνατότητά μας να επεξεργαστούμε όλα τα δεδομένα που υπάρχουν διαθέσιμα. Και νομίζω η ισορροπία μεταξύ των δύο είναι αυτή που φέρνει την ολοκλήρωση στην ανθρώπινη ζωή. Οι άνθρωποι οι οποίοι λειτουργούν με αυτόν τον τρόπο που λειτουργούν είναι άνθρωποι που έχουν αφαιθεί αποκλειστικά στο πάθος τους, αποκλειστικά στα συναισθήματά τους και έχουν γίνει έρμεα ενός, ας πούμε, χαμηλότερου επίπεδου μηχανισμού, που κάποιος θα χαρακτήριζε περισσότερο τα υπόλοιπα ζώα, αν θέλεις, γιατί και οι άνθρωποι ζώα είμαστε, αλλά τα περισσότερα ζώα πολύ συχνά βλέπεις ότι λειτουργούν περισσότερο με βάση την πείνα, τον πόνο, την ίστα κλπ. Ενώ εμείς συχνά έχουμε τη δυνατότητα να υπολογίσουμε, να αναλύσουμε, να αφουγκραστούμε, να πούμε, ξέρεις κάτι, δεν μου αρέσει να μιλάω έτσι άσχημα, ναι, έχω πληγωθεί από σένα και σε έβρισα, γιατί ήμουν εμπρασμό ψυχής. Και συγγνώμη. Αυτό. Ναι, αλλά ξέρεις τι γίνεται. Όχι, εγώ θέλω να πω κάτι άλλο όμως πάνω σε αυτό. Εμείς τώρα μιλάμε για μια τοξικότητα πάνω στους ανθρώπους που δεν τους έχεις κάνει τίποτα. Ναι. Δηλαδή, θέλω να πω ότι εσύ κάνεις μια δράση η οποία είναι θετική και η αντίδραση που έρχεται είναι αρνητική. Αυτό δεν ξέρω πώς μπορούμε
να το αναλύσουμε. Δηλαδή, δείχνεις μια εικόνα ότι περνάς καλά, ότι είσαι αυτό και εκείνα και ξαφνικά έχεις μια αντίδραση η οποία είναι αρνητική απέναντι σε κάτι θετικό. Εμένα αυτό με τρομάζει πάρα πολύ. Πραγματικά με τρομάζει. Και με τρομάζουν και πάρα πολύ και με τρομάζουν και οι λέξεις που βγαίνουν από αυτούς τους ανθρώπους. Ξέρεις, Βάλια, είναι πιο πιθανό να πεις σε μισό σε έναν άγνωστο ή σε κάποιον που αγαπάς? Σε κάποιον που γνωρίζει σίγουρα. Τώρα αν τον αγαπάς δεν ξέρω. Τέλος πάντων, δεν μπορώ να χρησιμοποιήσω αυτή τη λέξη γιατί δεν έχω νιώσει μίσος ποτέ για κανέναν. Δεν είπα ότι το νιώθεις. Δεν ξέρω πώς θέλεις να απαντήσω τώρα. Δεν είπα ότι το νιώθεις. Αυτό που προσπαθώ να εξηγήσω είναι ότι είναι πιο πιθανό να πεις σε μισό σε κάποιον που αγαπάς πολύ και όχι σε κάποιον που αγαπάς λίγο. Έτσι, όταν ερμηνεύουμε μία δράση ή μία πράξη, αν θέλεις, ως αρνητική, επειδή ένας άνθρωπος εκφράζεται αρνητικά απέναντί σου, αυτό δεν σημαίνει ότι το υπόβαθρό της είναι αρνητικό. Σημαίνει ενδεχομένως ότι υπάρχει πάθος. Όταν ένας άνθρωπος σπέβδει κατά πάνω σου ορμητικά, σημαίνει ότι βιώνει πάθος απέναντί σου. Το αντίθετο του μίσους δεν είναι η αγάπη. Είναι η αδιαφορία. Ναι, αλλά αυτό το πάθος, Κωνσταντίνα μου, αυτό το πάθος είναι κακό πάθος αυτό. Είναι αρνητικό αυτό το πάθος. Δεν υπάρχει αρνητικό ή θετικό πάθος. Το πάθος είναι πάθος. Από εκεί και πέρα, το πώς θα εκδηλωθεί μπορεί να είναι αρνητικό ή θετικό. Το πάθος όμως έχει πολλούς τρόπους να εκφραστεί. Το πάθος έχει πολλούς τρόπους να εκφραστεί. Το πάθος είναι πολύ απλά. Έχει δύο τρόπους να εκφραστεί. Είναι το υπόβαθρο. Δηλαδή το πάθος σημαίνει βράζω από μέσα μου για κάποιο λόγο. Κάτι μέσα μου είναι πολύ έντονο. Και με τον ένα ή τον άλλο τρόπο αυτό θα εκδηλωθεί. Εμείς μπορούμε απλώς να πούμε ότι εντοπίζουμε αυτό το πάθος. Για παράδειγμα, ένας άνθρωπος που μπαίνει καθημερινά στη σελίδα μας και μας γράφει 5, 6, 7, 10 φορές σε μισό είσαι απέσιος, βαρετό το βίντεο σου, σε μισό είσαι απέσιος, βαρετό το βίντεο σου. Θεωρείς ότι όντως μας μισεί και όντως βρίσκει το βίντεο μας βαρετό? Γιατί αν ναι, πώς είναι δυνατόν να είναι τόσο βαρετό αφού τα βλέπει όλα από την αρχή ως το τέλος και σχολιάζει σε όλα? Εννοεί αυτός ο άνθρωπος είναι βαρετό το βίντεο σου και δεν μου αρέσει καθόλου, ή μήπως αυτό το εννοεί ο άνθρωπος που δεν σχολιάζει ποτέ στο βίντεο μου? Εν τέλει, αυτός ο άνθρωπος εκδηλώνει την αδιαφορία του ή την αγάπη του? Στην πραγματικότητα δεν εκδηλώνεται η διαφορία του. Η διαφορία εκδηλώνεται με αδιαφορία. Μπορεί εκείνη την ώρα αυτό το σε μισό να το λέει στον εαυτό του, Κωνσταντίνε. Αυτό το σε μισό που λέει, το λέει στον εαυτό του. Πάντα έτσι είναι. Σε μισεί λοιπόν τον εαυτό του, γιατί ίσως καθρεφτίζει, και το έχω πει και το είπα και σε ηχητικό, ίσως επειδή καθρεφτίζει επάνω σας τις δικές του επιθυμίες, τις οποίες δεν τις κάνει πραγματικότητα. Νομίζω ότι αυτή η επίθεση είναι προς τον εαυτό τους. Απλά εσείς είστε ο καθρέφτης τους. Ο καθρέφτης τους στη θετική πλευρά που θα ήθελαν να έχουν οι ίδιοι για τον εαυτό τους. Δεν νομίζω να είναι αγάπη προς εσάς. Είναι όμως δηλαδή, το θεωρώ λίγο ακραίο να σου λέει σε μισό και να εννοεί ότι σε αγαπάει. Όχι. Το σε μισό που λέει και όλα αυτά που κάνει είναι επίθεση προς τον ίδιο του τον εαυτό. Συμφωνώ. Εγώ πάντως το βρίσκω ενδιαφέρον, γιατί ο άνθρωπος που μπαίνει να πει σε εμάς προσωπικά σε μισό, έχει επιλέξει εμάς για να το γράψει, όχι κάποιον άλλον. Αυτή η επιλογή με ποια κριτήρια έγινε? Πεταχτήκαμε μπροστά. Καλά, αυτός μπορεί να λέει σε μισό, και αλλού να τα λέει αυτά. Δεν είναι μόνο. Φυσικά και θα το κάνει. Φυσικά. Απλώς φυσικά και θα το κάνει. Αυτό που λέω είναι ότι έχει επιλέξει συγκεκριμένους ανθρώπους στους οποίους λέει σε μισό. Για να επιλέξεις έναν άγνωστο άνθρωπο που δεν γνωρίζεις προσωπικά ανάμεσα στα εκατομμύρια δισεκατομμύρια επιλογές που υπάρχουν και να πεις εγώ εσένα μισώ από όλους τους άλλους, σημαίνει ότι έχεις μπει σε μια διαδικασία όπου ξεχώρισες, ξεδιάλεξες και επέλεξες συγκεκριμένα αυτόν. Που σημαίνει ότι για σένα αυτός είναι διαφορετικός από τους άλλους. Για ποιο λόγο νομίζεις? Για ποιο λόγο? Γιατί τον αγαπάς. Γι' αυτό που λες. Είναι γιατί μέσα γιατί νομίζω...
Βλέπει δραστηριότητες που Ναι. αυτός θα ήθελε να κάνει. Βλέπει ότι μπορεί να Αυτό ήθελε να δεν- ταξιδέψει, να γυμνάζεται, να μαθαίνει ξένες γλώσσες, να έχει μια καλή σχέση με τον εαυτό του, να μην νευριάζει εύκολα. Ας πούμε, και να λέει μέσα του, εγώ γιατί όχι, αλλά δεν μπορεί να το δει ξεκάθαρα. Αυτό είναι πιο μέσα, υποσυνείδητα. Και έτσι νομίζει ότι σε μισεί, γιατί αυτό το καθρεφτάκι που. Τα παιδιά μου πολύ δίκιο που λένε καθρεφτάκι, ξέρεις. Που λένε καθρεφτάκι ή όποιος το λέει είναι. Εγώ συμφωνώ. Συνήθως, Νίκη μου, όταν λέμε κάτι, εμείς είμαστε. Ακριβώς Νίκη, αυτό. εγώ συμφωνώ με αυτό που λες εσύ. Γιατί ακόμα με τον Κωνσταντίνο δεν έχω καταλάβει τι εννοεί. Αλλά εγώ πάλι εμένω σε αυτή την άποψη. Είναι ότι αυτός που λέει σε μισό, είμαι 100% σίγουρη, θα ήθελε να βρίσκεται εκεί και να κάνει αυτό που κάνεις εσύ εκείνη τη στιγμή. Το μπάνιο σου, την ηλιοθεραπεία σου, να ταξιδεύεις, να περνάς καλά τη ζωή σου. Εγώ συμφωνώ και με τους δύο. Δηλαδή, εγώ πιστεύω και σε αυτό που λες εσύ και ο Κωνσταντίνος. Δεν πιστεύω ότι αδιαφορούν για μας ή μας μισούν. Πιστεύω ότι υπάρχει ένα θετικό συναίσθημα. Δεν μπορώ να το πω ίσως αγάπη, αλλά υπάρχει ένα θετικό συναίσθημα. Το βλέπουνε, τους θυμίζουμε και θυμώνουν. Αν Και νομίζουν θέλεις- ότι εμείς φταίμε. Αν θέλεις μπορούμε να κάνουμε μία ερώτηση. Αν εμείς ξαφνικά σταματήσουμε να αναρτούμε βίντεο, τι θα νιώσουν οι άνθρωποι που θέλουν να μας βρίσουν σε αυτά τα βίντεο μόλις δεν υπάρχουν τα νέα βίντεο? Χαρά. Χαρά. Τι θα νιώσουν. Ικανοποίηση. Νομίζω ότι οι συγκεκριμένοι άνθρωποι θα ψάξουν κάπου αλλού να καθρεφτήσουν κάτι δικό τους κάπου αλλού. Θα Άλλο το αυτό. ψάξουν. Τι θα νιώσουν είναι το θέμα. Νομίζω ότι οι επιθέσεις που γίνονται γίνονται σε προσωπικό επίπεδο. Ναι, παρόλο Γίνονται που μπορεί σε- να ακούγονται ότι είναι σε προσωπικό επίπεδο. Δηλαδή, να σου πω Ναι, ξεκάθαρα, μπορεί να λένε είσαι Νίκη, άσχημος. Κωνσταντίνα και αυτά. Ναι. Ναι, δεν είναι προσωπικό, Αλλά παιδιά. δεν εννοούν ότι είσαι άσχημος. Απλά τώρα, εγώ πιστεύω ότι εσείς είστε ένα μοντέλο, να το πω έτσι, ένα μοντέλο ζωής που επιλέξατε και αυτή είναι αρνητική απέναντι στο μοντέλο αυτό. Δεν είναι αρνητική απέναντι σε σένα, Νίκη, ή σε σένα, Κωνσταντίνε, προσωπικά. Είναι αυτό που βγάζετε. Είναι αυτό που επιλέξατε να κάνετε. Την επιλογή σας φθονούνε. Όχι εσάς τους δύο. Γιατί όμως? Και ας το βλέπετε προσωπικά. Γιατί όμως να φύγουν? Γιατί, το είπαμε και πριν, γιατί αυτός ή αυτή θα ήθελε να κάνει αυτή τη ζωή. Δεν υπάρχει άνθρωπος στον κόσμο που να μην θέλει να ταξιδεύει, να εργάζεται και να ταξιδεύει και να περνάει καλά, το χειμώνα να είναι καλοκαίρι και το καλοκαίρι να είναι εδώ. Δεν υπάρχει. Ρωτήστε έναν άνθρωπο να μην το Όμως θέλει υπάρχουν αυτό. άνθρωποι που λένε ότι εγώ μισώ το καλοκαίρι, δεν θα πήγαινα ούτε που να με πλήρωναν, ας πούμε, στην Βραζιλία και σε αυτές τις χώρες, τις φτωχές, με τα σκουπίδια και με τους ανθρώπους χαμηλότερου επίπεδου, γιατί υπάρχουν και αυτά τα σχόλια που νομίζουν Ναι. ότι κάποιοι άνθρωποι από μια συγκεκριμένη χώρα είναι άλλης ποιότητας, κακής ποιότητας κτλ. Και αυτό προέρχεται από φοβίες που έχουν μέσα τους. Δηλαδή, είναι φυσιολογικό ένας άνθρωπος που δεν έχει ταξιδέψει πολύ να νομίζει ότι το δικό του μέρος είναι το καλύτερο, το δικό του φαγητό είναι το καλύτερο, η δική του ζωή είναι την καλύτερη και οποιοδήποτε έρχεται να του πει κάτι αντίθετο είναι απειλή. Τον απειλεί, όχι μόνο απειλεί τις ιδέες του, απειλεί την ίδια του τη ζωή, έτσι νιώθει. Φόβο. Αυτή την απειλή που νιώθει για τον εαυτό του, δηλαδή αν θα πάταγε ξυπόλυτες στις λάσπες και θα αρρώστενε, το πετάει στα δικά σου μούτρα. Αλλά και πάλι σου εξηγώ, δεν το πετάει στα μούτρα επειδή είσαι εσύ, Νίκη. Επειδή βλέπει κάτι το οποίο ο ίδιος δεν θα το έκανε ποτέ. Αυτό είναι και λίγο Ας μην το κουλτούρα. έκανε και θέλει να εκφέρει άποψη και αυτό. Βάλια, εμείς θα σου πω τώρα για να καταλάβεις, για να μπορέσουμε να κάνουμε και μια σύγκριση ανάμεσα σε κουλτούρες που διαμορφώνονται μέσω των γεγονότων που συμβαίνουν, της ιστορίας και γενικότερα πώς λειτουργούμε ένας με τον άλλον. Εδώ στη Βραζιλία, ένα σχόλιο που θα λάβεις κλασικά από τους φίλους σου, από τους ανθρώπους στο διαδίκτυο, ανεβάζεις φωτογραφία και σου λένε τι όμορφη που είσαι. Είσαι πανέμορφη.
Δηλαδή, αυτό δεν είναι τόσο συνηθισμένο φαινόμενο σε κάποιες κουλτούρες της Ευρώπης. Εμείς, ας πούμε, δεν συνηθίζεται να ανεβάζουμε φωτογραφία και να μας λένε οι φίλοι μας είσαι πανέμορφος. Ενώ εδώ πέρα είναι πολύ συνηθισμένο, το κάνουν όλοι. Δεν συνηθίζεται τόσο στην Ευρώπη να σου λένε είσαι απίστευτος, μπορείς, θα τα καταφέρεις, πάμε δυναμικά. Λες σε κάποιον εδώ πέρα, ξέρεις τι, σκέφτομαι να ανοίξω εταιρεία. Μπράβο, μπορείς. Άνοιξε την, θα τα πας τέλεια. Πολύ συχνά μπορεί κάποιος στην Ευρώπη να πει θα ανοίξω εταιρεία και να πει καλά, νομίζω ότι είσαι και κανένα σπουδαίο. Πού και πού θα ανοίξει εσύ εταιρεία. Χάλια θα πας. Ξέρεις εσύ από εταιρείες, τίποτα δεν ξέρεις. Δεν έχεις ελπίδα. Εδώ πέρα βλέπεις τους ανθρώπους κατευθείαν να σε ανεβάζουν. Αυτό από μόνο του ξέρεις, μόνο και μόνο η συλλογική επίδραση που έχει πάνω σου, το να έχεις ακούσει 1000 φορές από τους γύρω σου ότι δεν θα τα καταφέρεις, ότι είσαι άθλιος, ότι δεν το ξέρεις, αυτό μετά σε κάνει να νιώθεις διαρκώς ότι οφείλεις και εσύ κάπως να υποδείξεις τους άλλους ότι είναι κακοί με τον ένα ή για τον ένα ή τον άλλο λόγο. Εσύ είσαι κακός γιατί καταστρέφεις τις οικονομίες όπου πας. Εσύ είσαι κακός γιατί άμα όλοι κάνουν αυτό που κάνεις εσύ, θα καταστρεφόταν ο κόσμος. Λες και όλοι κάνουμε ταυτόχρονα το ίδιο που κάνει κάποιος άλλος. Γιατί αν όλοι ήταν γιατροί, δεν θα καταστρεφόταν ο κόσμος. Ξαφνικά θα είχε μόνο γιατρούς. Θα πεθαίναμε όλοι. Δεν θα υπήρχε τίποτα άλλο. Ούτε φαγητό δεν θα είχαμε. Δηλαδή, να πάρουμε τέτοια επιχειρήματα και να αρχίσουμε να λέμε, αν όλοι ήταν γυναίκες, δεν θα υπήρχαν άντρες. Άρα είναι κακό να είσαι γυναίκα. Και αντίστοιχα να είσαι άντρας. Δηλαδή, τι επιχειρήματα είναι αυτά που βρίσκουμε καμιά φορά οι άνθρωποι για να καταλήξουμε να βγάλουμε κάτι τοξικό, μόνο και μόνο ανακλαστικά, γιατί έχουμε μάθει. Εγώ το θυμάμαι από μικρός. Θυμάμαι μικρός να εκτίθεμαι τόσο πολύ στο να ακούω από τους μεγαλύτερους. Μας καταστρέψανε. Η κυβέρνηση τα έχει κάνει όλα χάλια. Είμαστε η χειρότερη χώρα στον κόσμο. Πεθαίνουμε, εξαφανιζόμαστε. Εν τω μεταξύ η Ελλάδα αυξανόταν σε πληθυσμό. Και εγώ νόμιζα ότι πεθαίνουμε. Νόμιζα ότι τελείωσε. Αύριο μεθαύριο δεν θα υπάρχει. Εν τω μεταξύ το γράφημα, άμα δεις με τον πληθυσμό, ανέβαινε. Και αυτοί με κάνουν να νιώθω ότι πήγαινε έτσι. Πάμε κατά διαόλου. Ναι, εν τω μεταξύ αυξανόταν και ο μισθός, αυξανόταν και ευκαιρίες. Μπορούσε να πας σε περισσότερες χώρες. Υπήρχε στο YouTube δυνατότητα να μάθεις γλώσσες. Και εγώ λέω, παιδιά, εγώ θα περίμενα κάθε μέρα να έχει λιγότερο φαγητό, να έχω λιγότερους φίλους, να έχω λιγότερες δυνατότητες, αλλά αυτό πήγαινε ανάποδα. Και λες, ρε παιδί μου, υπάρχει ναι, μεν ένας τρόπος να αναδεικνύουμε τα προβλήματα και να λέμε γίνεται αυτό και αυτό και αυτό, αλλά να μην παίρνουμε έναν άνθρωπο και τον κάνουμε να αισθανθεί ότι ασφικτιά επειδή όλα είναι αρνητικά και όλα πάνε κατά διαόλου και στο τέλος κλεινόμαστε μέσα στον εαυτό μας και νιώθουμε ότι όλοι μας φύγουν από κάθε μεριά. Στην πραγματικότητα, η ζωή έχει πάρα πολλές δυνατότητες, υπάρχουν αμέτρητες ευκαιρίες. Και άμα θέλεις να νιώσεις όμορφα ή άσχημα, μπορείς να το επιλέξεις από μέσα σου, να το καλλιεργήσεις, να διαχειριστείς τα πράγματα πολύ διαφορετικά και να βλέπεις εκεί που ο άλλος λέει μου πετάνε πέτρες, ο άλλος λέει μου δίνουν τζάμπα πέτρες για να χτίσω. Κάτι πιο απλό. Μπορεί να σπάσει ένα ποτήρι μέσα στο σπίτι σου και πολύ να είναι το έσπασες. Τι θα κάνουμε τώρα, θα κοπούμε, απρόσεκτε. Εν τω μεταξύ, ο άνθρωπος δεν ήθελε να σπάσει το ποτήρι ή κάτι τέτοιο. Άρα, ποιος είναι ο λόγος για να θυμώσεις μαζί του ή για να κάνεις όλο αυτό το σκηνικό αρνητικής ενέργειας? Έσπασε το ποτήρι. Άρα έχω να πλένω ένα λιγότερο. Η τοξική θετικότητα, θα σου έλεγε κανείς. Μα πάνω σε αυτό που λες. Νομίζω, παιδιά, ότι θέλουμε εκπαίδευση. Είμαστε απέδευτοι. Γεννιόμαστε μέσα σε ένα πρόγραμμα. Προγραμματισμένοι. Και είμαστε προγραμματισμένοι, παιδιά. Πιο εύκολο είναι να πέσεις κάτω παρά να ανέβεις. Πιο εύκολο να είσαι χάλια παρά να είσαι καλά. Δηλαδή, το να επιλέξεις τη χαρά και την ευτυχία, το είπα και πριν, θέλει εκπαίδευση, παιδιά. Δεν είναι ξυπνάς ένα πρωί και λες είμαι χαρούμενος, ενώ μέσα στο μυαλό σου γίνονται διάφορα, ή άλλοι που κάνουν θετικές δηλώσεις, είμαι καλά, θα είμαι καλά. Ούτε αυτό πιάνει. Πρέπει να εκπαιδεύσουμε λίγο το μυαλό μας για το πώς βλέπουμε τα πράγματα. Θα σας πω σήμερα, εγώ πριν έρθω στο που λες εσύ για το να λες τον άλλον ωραίες κουβέντες. Πριν έρθω εδώ και ήμουν στο κτέλ και βλέπω μια γυναίκα που έρχεται, η οποία ήταν ντυμένη, παιδιά, έπαθα πλάκα, ένα παλτό, με κάτι χρώματα, φαινόταν ότι ήταν εκλεπτισμένη, πώς το λένε. Και την πλησίασα και της λέω, κυρία μου, είστε πάρα πολύ όμορφη, ντυμένη, μπράβο σας. Όχι, και η κοπέλα μου έκανε ένα χαμόγελο μέχρι τα αυτιά, δηλαδή, κατάλαβες, είχαν την ανάγκη να της το πω και αυτή χάρηκε πάρα πολύ. Δεν το κάνουμε αυτό, ρε εσύ, Κωνσταντίνα, αυτό. Δεν το κάνουμε. Γιατί δεν έχουν όλοι οι άνθρωποι την αυθονία μέσα τους. Πάντως, είναι ενδιαφέρον που είπες ότι είμαστε προγραμματισμένοι, αλλά εγώ θα ήθελα να πάω λίγο πίσω στην αρχή της ζωής, γιατί αυτό που βλέπουμε νομίζω με τα παιδιά δεν είναι αρνητικότητα. Δεν βλέπουμε ότι τα παιδιά... Μετά
με τα παιδιά. Βλέπουμε ότι τα παιδιά Ναι. πέφτουν για πλάκα, γελάνε, σηκώνονται. Τα παιδιά τα βλέπουν όλα θετικά. Τα παιδιά τα βλέπουν όλα σαν μια ευκαιρία να παίξουν και να γελάσουν και να Και να κλάψουν. χαρούν. Και να χαρούν. Πες στο παιχνίδι είναι και αυτό. Το κλάμα δεν απέχει και πολύ από το γέλιο. Συνήθως κλαίνε για λίγα δευτερόλεπτα, μετά γελάνε, μετά ξανακλαίνε. Όλα μέσα στο παιχνίδι. Ναι, ζουν με πάθος. Αλλά πού ήθελα να καταλήξω με αυτό. Θέλω να πω ότι για μένα ο προγραμματισμός έρχεται μετά. Για μένα ο προγραμματισμός έρχεται από τη στιγμή που έχουμε μπει σε αυτή τη διαδικασία της ζωής, έχουμε φτάσει. Η άφιξη λοιπόν εδώ σε αυτόν τον κόσμο μας φέρνει σε μια κατάσταση χαράς. Με μια προσαρμοστικότητα, δεν μας πειράζει τίποτα. Γελάμε, γλεντάμε, περνάμε καλά. Μετά μπαίνει ο προγραμματισμός. Μετά σου λένε, ξέρεις τι, γιατί κάνεις σαν παιδί. Από ποια ηλικία νομίζεις ότι μπαίνει ο προγραμματισμός? Από τη στιγμή που σου λένε πώς πρέπει να συμπεριφέρεσαι. Είχαμε μια σύντομη διακοπή ρεύματος. Επανερχόμαστε δρυμύτεροι. Λοιπόν, από πού να το πιάσουμε και πού να το πάμε, γιατί σιγά σιγά νομίζω έχουμε συζητήσει πάρα πολλές πτυχές του συγκεκριμένου ζητήματος και νομίζω ότι μέχρι τώρα έχουμε συμφωνήσει στο γεγονός ότι η θετικότητα είναι κάτι που καλλιεργείται. Είναι ένας τρόπος που μας επιτρέπει να αντιμετωπίσουμε τις καταστάσεις που βιώνουμε στη ζωή μας με έναν τρόπο επικοδομητικό, αντί να καθόμαστε και να λέμε ότι δεν μπορεί να αλλάξει τίποτα και ότι όλα είναι χάλια, ότι φταίνε όλοι εκτός από εμάς και ξέρω τι άλλο. Και είμαστε στη φάση όπου θέλουμε να καταλήξουμε ίσως και με κάποιες συμβουλές πρακτικές που θα μπορούσε κάποιος άνθρωπος να εφαρμόσει για να βγει από μια λούπα αρνητικότητας όπου μπορεί να έχει παγιδευτεί ο άνθρωπος. Πώς πιστεύεις, Βενετία, θα μπορούσαμε να συμβουλέψουμε έναν άνθρωπο να ξεφύγει και να μπει σε αυτή τη διαδικασία την θετική, στη διαδικασία όπου μπορεί να πιστέψει στον εαυτό του και ότι τα προβλήματα που αντιμετωπίζει μπορούν να λυθούν ή τέλος πάντων να διαχειριστεί κάποιες καταστάσεις, έστω που δεν μπορούν να τις υπερβούν αυτοί οι άνθρωποι που τις αντιμετωπίζουν, αλλά μπορούν να τις διαχειριστούν. Πώς λοιπόν θα συμβούλευες έναν άνθρωπο να μπει σε αυτόν τον δρόμο? Κωνσταντίνε, είναι δύσκολη η ερώτηση αυτή τώρα που μου κάνεις. Δεν μπορώ να δώσω συμβουλή. Εμένα δεν με έπιασε κανένας από το χεράκι να μου πει επέλεξε τη θετική πλευρά της ζωής. Θέλω να πω, ήταν η δική μου επιλογή. Το ήθελα εγώ πραγματικά. Εγώ καταρχάς πιστεύω ότι όλη την ημέρα που μέσα στο κινητό δεν βοηθάει. Δηλαδή, ένας άνθρωπος που είναι ήδη σε άσχημη ψυχολογική κατάσταση, να τον βάλεις όλη μέρα να σκρολάρει, να βλέπει άλλους με Photoshop, με μοντέλα, πολλές φορές βλέπουμε κάτι ψεύτικο online και νιώθουμε εμείς ότι είμαστε πίσω, νιώθουμε ότι οι άλλοι καταφέρνουν περισσότερα, νιώθουμε άσχημα για τον εαυτό μας. Αυτό δεν βοηθάει. Ήλιος, φύση, φίλοι. Πώς μπορεί τώρα ένας άνθρωπος να αφήσει το κινητό του και να πάει σε μια βόλτα που θεωρητικά είναι βαρετή, ενώ έχει συνηθίσει να βρίσκεται σε μια κατάσταση στο κινητό που τον κρατάει σε γρήγορση, που τον κρατάει ζωντανό ή τουλάχιστον έτσι νιώθει? Νομίζω ότι άμα βρούμε τη λύση σε αυτό, θα βρούμε και τη λύση του προβλήματος. Πιστεύεις δηλαδή ότι φταίει το κινητό, που είναι όλη μέρα στο κινητό? Σε μεγάλο βαθμό πιστεύω ότι μπορεί να φταίει. Γιατί εμένα δεν έρχονται άνθρωποι από κοντά να μου πούνε βρωμάς και να μου πούνε ότι είσαι άσχημη και βγάλε αυτό το μαγιό και βάλε άλλο. Ποτέ δεν έχει συμβεί αυτό από κοντά. Δεν ξέρω βέβαια αν το σκέφτονται οι άνθρωποι από μέσα τους, αλλά δεν έρχονται να μου το πούνε με αυτή την ευκολία που το κάνουν στο διαδίκτυο. Το 90% και μέχρι και 95%, μη σου πω και 99% από τα σχόλια και τα μηνύματα που λαμβάνουμε είναι θετικά. Πώς γίνεται να τους συναντάμε μόνο στο διαδίκτυο, τουλάχιστον σε μεγάλο βαθμό? Καλά, αυτά συμβαίνουν και στη καθημερινή μας ζωή, μέσα στην εργασία μας. Μπορούμε έτσι να δεχτούμε κάποιες αρνητικές, ας πούμε, να έχει ο άλλος κάποια αρνητική πρόθεση, να σε πληγώσει ή να σε μειώσει. Δεν είναι μόνο μέσα στο διαδίκτυο αυτές οι συμπεριφορές δηλαδή. Εγώ πιστεύω ότι αυτός ο άνθρωπος που και στο διαδίκτυο δείχνει μια τέτοια συμπεριφορά, νομίζω ότι και στην καθημερινότητά του μπορεί να συμπεριφέρεται έτσι. Στους φίλους του, στην κοπέλα του, ή στο αγόρι του, στο αγόρι της. Θέλω να πω ότι αυτή η συμπεριφορά αγγίζει πάρα πολλά επίπεδα της ζωής του. Δηλαδή δεν μπορώ να φανταστώ ένας άνθρωπος που κάθεται και σου λέει, ας πούμε, πώς είσαι έτσι και αυτά και στην καθημερινή ζωή είναι τόσο γλυκός. Εδώ Δηλαδή, συμφωνήσω. δεν μπορώ να το φανταστώ πώς μπορεί να το μοιράσει αυτό. Δηλαδή, είναι τέτοιος διχασμός που είναι τρελό, ας πούμε. Δεν μπορώ να το συλλάβει αυτό το μυαλό μου. Θέλω να πω, μια τέτοια συμπεριφορά είναι σε όλα τα επίπεδα της ζωής τους. Θέλω να πω ότι όλα ξεκινάνε, παιδιά, από την οικογένεια.
Και αυτό που είπες, Κωνσταντίνε, πριν, ότι αρχίζουμε και δημιουργούμε χαρακτήρα από μεγαλύτερη ηλικία, σε πληροφορώ ότι οι πρώτες προσλαμβάνωσες είναι από 0 ηλικία, ακόμα και πριν γεννηθεί το παιδάκι. Μμμ. Δηλαδή, παίρνει πάρα πολλά το έμβριο που είναι στη κοιλιά, αυτό που γίνεται μέσα στην οικογένεια, μέσα από την μητέρα. Δηλαδή, μια μητέρα η οποία κακοποιείται, το παιδάκι θα το δει, θα το νιώσει. Σε μια οικογένεια που η μητέρα μιλάει ωραία στο βρεφάκι, θα το νιώσει. Θέλω να πω ότι πριν γεννηθεί το παιδάκι, παίρνει πάρα πολλά πράγματα. Αυτό που βρίσκεται άμεσα δίπλα μας επηρεάζει πολύ, και όσο απομακρυνόμαστε μπορεί να μας επηρεάζει λιγότερο. Βέβαια, το σίγουρο είναι ότι το πλαίσιο στο οποίο συζητάμε εμείς, γιατί εδώ δεν εστιάζουμε στην οικογένεια, είναι το κοινωνικό πλαίσιο. Υπάρχει το κοινωνικό πλαίσιο, υπάρχει το γειτονιακό πλαίσιο, το οποίο είναι πάρα πολύ σοβαρό για το πώς αυτό το παιδάκι, εγώ, εσύ, θα βγούμε μέσα από αυτή την κοινωνία και πώς θα την αντιμετωπίσουμε. Όταν λοιπόν εσύ σαν παιδάκι έχεις μεγαλώσει σε ένα πλαίσιο το οποίο ο γονιός μπορεί να σου λέει ότι ξέρεις κάτι, να σου λέει συνέχεια ότι δεν είσαι καλό παιδί, ότι δεν αξίζεις, ότι άμα δεν κάνεις αυτό δεν θα είσαι άξιος. Δηλαδή όλες αυτές οι αρνητικές πεποιθήσεις που αρχίζει και μπαίνει μέσα στο μυαλό του παιδιού, όλα αυτά ανακυκλώνονται μέσα στην ενήλικη ζωή του. Επειδή μου είπε ο Κωνσταντίνης πριν, και καλά, να δώσω μία συμβουλή, δεν μπορώ να δώσω συμβουλή, γιατί και εγώ δεν μου έδωσε κανένα συμβουλή. Πάλι σας εξηγώ ότι όλα στη ζωή μας είναι οι επιλογές μας. Κανένας δεν μπορεί να μας πάρει από το χέρι ε, να πει στον άλλον κάνε αυτό, εάν ο ίδιος δεν το επιλέξει από μόνος του. Επίσης, αυτό που θα ήθελα να πω είναι... Να τον καθοδηγήσεις. Κοίταξε να δεις κάτι. Ξέρεις, όταν είναι έτοιμος να το δεχτεί, Νίκη μου, αυτό το βλέπω πάρα πολύ αυτό στην καθημερινότητά μου. Μπορεί σε κάποιον να πάω να πω, ξέρεις κάτι, ίσως να το έκανες αυτό. Αν ο άλλος δεν είναι έτοιμος, μπορεί στο τέλος και να σου πει, δεν σε αφορά, δεν θέλω να το ακούσω αυτό το πράγμα. Θέλω να πω ότι όταν ένας άνθρωπος είναι έτοιμος να κάνει την αλλαγή στη ζωή του, τότε είναι σίγουρο ότι θα έρθουν και οι κατάλληλοι άνθρωποι δίπλα του. Δεν θα τους αναζητήσει. Μόνο και μόνο η ενέργεια, αυτή που θα εκπέμπει από μέσα, γιατί είμαστε όλη ενέργεια. Επικοινωνούμε με τις συχνότητές μας και έλκουμε αυτό που είμαστε. Αν ένας άνθρωπος ο οποίος είναι μίζερος, βλέπει ακόμα και στα θετικά, θα βρει το αρνητικό αντί το αντίθετο, θα έλξει μόνο τέτοιους ανθρώπους. Θέλω να πω, εγώ από τότε που σταμάτησε να είμαι, ας το πούμε, αρνητική και να βλέπω περισσότερα αρνητικά παρά θετικά, και το γύρισα, σας πληροφορώ, παιδιά, έλκω τέτοιους ανθρώπους στη ζωή μου. Έλκω αυτό που είμαι. Γιατί δεν είναι λύση το να πούμε να είσαι τυχερός να γεννηθείς σε καλή οικογένεια, ούτε το να είσαι έτοιμος να τα δεις θετικά. Γιατί δεν υπάρχουν ιδανικές οικογένειες, παιδιά. Δεν υπάρχουν ιδανικές οικογένειες, και ξέρετε ποιος είναι ο λόγος. Οι γονείς μεγαλώνουν τα παιδιά τους μόνο με το ένστικτο της αγάπης. Καμία φορά ούτε με αυτό. Δεν φτάνει όμως αυτό. Υπάρχουν γονείς οι οποίοι μελετάνε παιδοψυχολογία και εφαρμόζουν επιστημονικά δεδομένα στο μεγάλωμα των παιδιών τους. Και Κωνσταντίνε, αυτό είναι το θετικό του πράγματος. Βλέπω ότι οι καινούριες γενιές, και το ακούω συχνά, ότι πηγαίνουν οι γονείς στο παιδοψυχολόγο, ξέρω εγώ πώς να αντιμετωπίσουν ένα παιδάκι το οποίο είναι δραστικό ή δεν ακούει ή δεν μπαίνει σε όριο. Και αυτό είναι πάρα πολύ. Το θεωρώ ένα από τα θετικά πράγματα που κάνουν τώρα οι γονείς της νέας γενιάς, ας πούμε. Γιατί, εντάξει, οι γονείς μας δεν είχαν τέτοιες δυνατότητες. Ναι, φυσικά. Κοίταξε, και αυτό είναι πάρα πολύ θετικό. Να πούμε ότι το να δώσει συμβουλή σε κάποιον δεν σημαίνει να του πεις τι να κάνει. Για παράδειγμα, εσύ μας έδωσες μία συμβουλή μέσω ηχητικού που ήταν να μην δίνουμε σημασία σε αυτά τα αρνητικά σχόλια κλπ. Και να μην επιτρέψουμε σε τοξικότητα να μας διαβάλει, να περάσει μέσα μας και να μας επηρεάσει. Αυτό δεν σημαίνει ότι μας υποδεικνύεις πώς να ζήσουμε τη ζωή μας. Ίσα ίσα εμάς μας δίνεις δύναμη και μας βοηθάς, και μάλιστα
αυτό δες που μας έφερε. Κωνσταντίνε, άκου, θα σου πω τώρα κάτι. Το ξέρεις ότι μέσα από την τοξικότητα και την αρνητικότητα των άλλων ανακαλύπτεις και ποιος είσαι εσύ και πώς αντιμετωπίσεις έναν τέτοιον άνθρωπο. Το ξέρεις ότι και μέσα στο παιχνίδι μπαίνεις κι εσύ, δηλαδή μαθαίνεις κι εσύ μέσα από αυτό. Τοξική θετικότητα λέγεται. Αυτό σε βρίζουν και το βλέπεις καλό. Όχι, δεν λέγεται τοξική. Πλάκα κάνω. Δεν λέγεται τοξική θετικότητα. Κοίτα, έτσι όπως το λες, όχι, δεν είναι έτσι. Θέλω να πω ότι εγώ καμιά φορά θέλω τέτοιες συμπεριφορές, γιατί μαθαίνω μέσα από αυτό να διαχειρίζομαι το θυμό μου, ας πούμε. Είναι Γιατί αυτό που είπε ο Κωνσταντίνος, μόνο σου έτσι, πετάνε πέτρες και χτίζεις ένα σπίτι με αυτές. μόνο με αλληλεπίδραση αρχίζεις και βρίσκεις τον εαυτό σου, το καθρέφτη σου και πώς το αντιμετωπίζεις. Δηλαδή, άμα ήταν όλοι θετικοί, Κωνσταντίνε, ίσως να μην έβλεπες κατά πόσο μπορείς να διαχειριστείς τον θυμό σου, την αγανάκτησή σου. Να μην το ήξερες. Ενώ μέσα από αυτές τις συμπεριφορές, τις οποίες, εντάξει, δεν τις επικροτούμε, αλλά μέσα από αυτό, για να βρούμε και την άλλη πλευρά, βλέπεις και εσύ πώς το αντιμετωπίζεις αυτό Πάντα θα το υπάρχουν θέμα. δυσκολίες στη ζωή μας. Δεν χρειάζεται να βάζουμε ακόμα περισσότερες ο ένας τον άλλον. Το ότι θα θυμώσουμε είναι σίγουρο. Άμα είσαι σε αυτή την κατάσταση, μπορεί να θυμώσεις και με ένα κουνούπι που πέρασε από δίπλα σου. Με ένα σκύλο που γαυγίζει. Με το ότι βρέχει. Δηλαδή, δεν χρειάζεται κάποιο να σου σπάσει τα νεύρα για να θυμώσεις. Μπορεί να μας πούνε και άνθρωποι που μας παρακολουθούν στα σχόλια, ίσως, τι συμβουλή θα δίνανε, πώς πρέπει εμείς να συμπεριφερόμαστε στους ανθρώπους που βρίσκονται σε μια τέτοια κατάσταση. Αυτό που μπορώ να πω είναι ότι το οτιδήποτε μας συμβαίνει στη ζωή μας να μην τον βλέπουμε σαν πρόβλημα, ό,τι μας έτυχε. Είμαι σίγουρη 100% μέχρι σε αυτήν την ηλικία που βρίσκομαι, έχω να πω βιωματικά ότι όποια δυσκολία στη ζωή μου έχει συμβεί, την μετατρέπω σε δοκιμασία και έχω και την συναισθηματική ευφυΐα να μετατρέψω αυτό σε κάτι θετικό, το οποίο το βρίσκω εν καιρό. Μπορεί να μην το βρίσκω την ώρα που μου συμβαίνει κάτι το οποίο πρέπει να αντιμετωπίσω, γιατί ξέρεις, όταν αντιμετωπίζουμε κάτι άσχημα, λίγο έτσι με σκέψεις και αυτά θολώνουμε. Όταν περάσεις λοιπόν αυτή τη κρίση, είμαι σίγουρη, αυτή τη συμβολή θα έδινα, ότι θα πρέπει λίγο να ψάξεις, να βρεις τι είναι αυτό που αποκομίζεις από μια τέτοια συνθήκη άσχημη που μπορεί να έχει περάσει κάποιος. Γιατί σίγουρα υπάρχει κάτι που πρέπει να μάθεις από αυτό. Έχει σημασία που εστιάζεις. Εστιάζεις στο πρόβλημα ή στη λύση. Έτσι ακριβώς, και νομίζω είναι σημαντικό να μην ξεχνάμε ότι αν αρχίζουμε να σκεπτόμαστε όχι μπορεί να μην υπάρχει λύση, όχι μπορεί να μην υπάρχει λύση, αυτό μπορεί να μας οδηγήσει σε μια μη λύση, σε ένα άλυτο πρόβλημα, πολύ απλά γιατί δεν έχουμε αντιληφθεί εκ των προτέρων ότι πρέπει να πιστέψουμε ότι υπάρχει λύση. Αν δεν πιστέψεις ότι κάθε πρόβλημα που αντιμετωπίζεις έχει λύση, θα δυσκολευτείς πάρα πολύ να τη βρεις. Άρα όταν ξεκινάς με ένα λεγόμενο growth mindset, δηλαδή με την ιδέα ότι ό,τι και αν είναι, ό,τι και αν κάνω αυτή τη στιγμή, πες ότι δεν μπορώ να κάνω κάτι, πρόσθεσε μια λεξούλα στο τέλος, που είναι δεν μπορώ να το κάνω ακόμα. Δεν μπορώ να κάνω κάτι ακόμα. Αυτή η λέξη είναι λέξη κλειδί που αλλάζει τα πάντα. Άμα πω δεν μπορώ να κάνω κάτι, είναι τετελεσμένο. Δεν πρόκειται να αλλάξει αυτό γιατί έχω πείσει τον εαυτό μου ότι δεν μπορώ να το αλλάξω. Αν προσθέσω τη λέξη ακόμα, είναι η λέξη κλειδί για να μου επιτρέψει να πάρω άλλο δρόμο και να μπορέσω να καταλήξω στη λύση. Δεν θεωρώ ότι οι άνθρωποι είναι μόνοι τους, δεν θεωρώ ότι μόνο η οικογένεια μας διαμορφώνει και μετά τελείωσε, δεν έχουμε καμία ελπίδα. Αν ήταν αυτή η αλήθεια δεν θα ήμουν εκπαιδευτικός. Σίγουρα υπάρχουν αμέτρητες λύσεις. Κωνσταντίνε, δεν είπα ότι ο χαρακτήρας μας και η συμπεριφορά μας μόνο από την οικογένεια. Μετά μπαίνει το σχολείο, μπαίνουν οι φίλοι, μπαίνουν το εργασιακό χώρο. Απλά λέω ότι η αφετηρία και η βάση είναι στην οικογένεια. Αυτό ήθελα να πω. Όχι ότι δεν επηρεαζόμαστε. Φυσικά και μετά από την οικογένεια είναι το πρώτο, είναι και το σχολείο. Έτσι. Φυσικά. Ήθελα να συμπληρώσω απλώς, Βενετία, γιατί και εγώ ως εκπαιδευτικός, ως δάσκαλος πάνω απ' όλα, γιατί ναι, μεν είμαι καθηγητής, αλλά επιδιώκω περισσότερο να είμαι δάσκαλος. Ο δάσκαλος είναι οποιοσδήποτε σου επιτρέπει να μάθεις κάτι που σε βγάζει εκτός πλαισίου. Συχνά ξεκινάμε με τα ερεθίσματα που έχουμε από την οικογένεια και μετά συναντάμε κάποιον ο οποίος μας επιτρέπει
να πάρουμε πολλές πτυχές που έχουμε αναπτύξει και να έρθουν σε σύγκρουση αυτές οι πτυχές με αυτό που έχουμε από πριν και αυτό το καινούριο στο οποίο εκτιθόμαστε. Είναι σημαντικό να επιλέξουμε προσεκτικά τους δασκάλους μας, τους ανθρώπους που μας εμπνέουν να κάνουμε κάτι διαφορετικό, τους ανθρώπους που μας οδηγούν λίγο πιο κοντά σε αυτό το οποίο επιδιώκουμε, στη λύση που επιδιώκουμε. Εμένα η συμβουλή μου σε όλους τους ανθρώπους που παρακολουθούν, που αντιμετωπίζουν οποιοδήποτε πρόβλημα πάσης φύσης αυτή τη στιγμή, είναι να υιοθετήσουν πρακτικές από ανθρώπους που βλέπουν ότι δουλεύουν για αυτούς και τους αρέσει αυτό που έχουν πετύχει, να ακολουθήσουν πρότυπα, να ανοίξουν τα αυτιά τους και τα μάτια τους και να εστιάσουν σε αυτές τις προσωπικότητες και τους ανθρώπους που έχουν πετύχει κάτι που θέλουν να πετύχουν και να αφήσουν να σβήσουν τη βαβούρα και τη φασαρία από τριγύρω, να μην ακούνε την πλειοψηφία που τους λέει δεν μπορείς, αλλά να πάνε σε αυτόν τον έναν που τους δείχνει πώς μπορούν να το κάνουν. Όχι σε όλους τους άλλους που τους λένε για ποιο λόγο δεν θα τα καταφέρουν. Λοιπόν, περιοριστικά να πάμε κατευθείαν εστιάζοντας στη λύση, ακριβώς όπως είπες και εσύ, και αφήνοντας το πρόβλημα εν μέρη στην άκρη, γιατί στην πραγματικότητα η λύση είναι αυτή η οποία είναι αυτό που επιδιώκουμε. Εκεί ήθελα λοιπόν να δώσω και εγώ την συμβουλή μου ως εκπαιδευτικός, που συχνά αυτό το οποίο αντιμετωπίζω είναι μαθητές που έρχονται σε μένα και μου λένε δεν μπορώ να το κάνω, ενώ εγώ τους βοηθάω να αποδείξουν στον εαυτό τους ότι μπορούν και τους δείχνω πώς. Είναι ωραίο να έχουμε, και εγώ να έχουμε μέντορες, και εγώ έχω το μέντορά μου στα σεμινάρια αυτογνωσίας που κάνω τόσα χρόνια. Αλλά πρόσεξε κάτι που που είπε και η Νίκη, ότι πώς να βοηθήσουμε. Εγώ μπήκα σε αυτό το... Εγώ ήθελα. Εγώ βρήκα το μέντορά μου. Συναντηθήκαμε. Θέλω να πω πάλι και το λέω, ότι για να ανοίξουν όλες αυτές οι πόρτες και οι συνθήκες για να μπορεί να αλλάξει ένας άνθρωπος, να βλέπει τα πράγματα λίγο διαφορετικά, θα πρέπει μέσα να έχει την πρόθεση και να το θέλει πραγματικά. Γι' αυτό δεν είμαι να δώσω συμβουλή ή οτιδήποτε άλλο. Αυτό που πιστεύω είναι ότι αν επιλέξει, θα έρθουν τότε και οι κατάλληλοι άνθρωποι. Αυτό το λέω και στους ασθενείς μου πάρα πολλές φορές, γιατί ψάχνουν το κατάλληλο γιατρό, το κατάλληλο ορθοπαιδικό, δεν βρίσκουν. Και τους λέω, όταν θα είσαι έτοιμη να θεραπευτείς, θα βρεις και το κατάλληλο γιατρό. Και πάντα έτσι γίνεται. Ισχύει αυτό. Όταν θες να θεραπευτείς, θα βρεις και την κατάλληλη φυσικοθεραπεύτρια. Και μην ξεχνάμε ότι ο καλύτερος γιατρός είναι πάντα ο εαυτός μας. Γιατί αν δεν θεραπεύσεις πρώτα αυτό που βρίσκεται εδώ, δεν θα θεραπεύσεις τα υπόλοιπα. Καταρχήν δεν θεραπεύουμε, έτσι. Αυτό που είπες, Νίκη, δίνουμε λίγο ένα βήμα να μπορεί να θεραπευτεί μόνος ο κάθε άνθρωπος. Εντάξει, αυτό είναι το ζητούμενο. Γιατί πάει στο φυσικοθεραπευτή ο άνθρωπος και του λέει να κάνει τις ασκήσεις του και δεν θα τις κάνει. Δεν θα τις κάνει σίγουρα, αυτό το ξέρω. Το ξέρω κι εγώ, ναι. Είναι σίγουρα αυτό. Δεν θα τις κάνει, άρα δεν θα τις κάνει. πρέπει να το επιλέξει μόνος του όποιος θέλει να σωθεί. Το μυαλό μας έχει τόσο μεγάλη δύναμη, παιδιά, έχει τόσο μεγάλη σοφία, που αν καταφέρουμε να ελέγχουμε τις σκέψεις μας και να τις φέρνουμε εκεί που πρέπει, και το πρέπει ποιο είναι, στην καλύτερη εκδοχή, το mind control δηλαδή, να μπορέσουμε να κάνουμε, το οποίο εκπαιδεύεται αυτό, νομίζω ότι θα είμαστε λιγότερο δυστυχισμένοι. Και λιγότερο να δείχνουμε τη δυστυχία και να την πετάμε στους άλλους, ναι. Να είσαι καλά, Βενετία. Ευχόμαστε να συνεχίσεις να δίνεις περισσότερα χαμόγελα στους ανθρώπους γύρω σου, να παίρνεις ανθρώπους οι οποίοι αισθάνονται πόνο και δυστυχία. Δεν πολύ, Κωνσταντίνε, να ξέρεις. Εσύ δεν χαμογελάς, αλλά μπορεί να κάνεις άλλους να χαμογελούν, και αυτό νομίζω καμιά φορά είναι πιο σημαντικό. Μου άρεσε που το έκανες την ώρα που χαμογελούσες πάντως. Αυτό λέει πολλά. Πάντως, να είσαι καλά, Βενετία. Νομίζω είναι χαρακτηριστικό το κλείσιμο της κλήσης. Χαμογέλασες, μετά χαμογέλασα εγώ και η Νίκη δεν μπόρεσε να αντισταθεί. Και τώρα νομίζω είναι κάποιος από το κοινό που μάλλον κάτι το ίδιο. Είναι μεταδοτικό. Είναι μεταδοτικό. Όλα είναι μεταδοτικά. Ας μεταδώσουμε λοιπόν αυτά που αξίζουν περισσότερο. Να είσαι καλά, Βενετία. Σε ευχαριστούμε πολύ. Καλή συνέχεια και καλή δύναμη σε όλους με τη λύση τους. Πολλά φιλιά. Γεια σου.